Να πάμε στην κουβέντα που είπαμε ότι θα κάνουμε για την εξέλιξη σήμερα στην Κύπρο, αλλά και για την γενικότερη επικαιρότητα. Να καλησπερίσω τον κύριο Στράτο Σιμόπουλο, βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας. Καλησπέρα κύριε Σιμόπουλε. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Τον κύριο Χρήστο Ρόκο, μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Ρόκο. Τον κύριο Νίκο Αμπατιέλο, βουλευτή του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας και υποψήφιο δήμαρχο Πειραιά, κύριε Αμπατιέλο. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Καλή δύναμη ιδιαίτερα σε εσάς, γιατί έχετε ένα δίμηνο τώρα ζώρικο. Λιγότερο από δίμηνο. Έτσι. Και να καλησπερίσω τον κύριο Πάρη Ποταμίτη, δημοσιογράφο του ΡΙΚ. Καλησπέρα κύριε Ποταμίτη. Ο κύριος Ποταμίτης ακούει? Ναι, σας ακούω μια χαρά. Καλησπέρα κύριε Ποταμίτη. Θέλω να μας πείτε να ξεκινήσουμε με το θέμα της υγείας τριών στελεχών της ειρηνευτικής δύναμης. Είναι έτσι όπως το μάθαμε πριν λίγο? Είναι μπρος. Πώς είναι? Μ' ακούτε? Ναι. Ξεκινώ παρακαλώ, δεν έχω ακούσει την ερώτηση, αλλά ευελπιστώ η επικοινωνία είναι βελτιωμένη στη συνέχεια. Οι τουρκικές κατοχικές δυνάμεις λοιπόν επιτέθηκαν κατά των μελών της ειρηνευτικής δύναμης. 10 περίπου άτομα τραυματίστηκαν, 3 από τα οποία σοβαρά. Τους έριξαν πέτρες και τους γρονοθοκόπησαν. Χρησιμοποίησαν επίσης μπουλτόζες για μετακίνηση οχημάτων της ειρηνευτικής δύναμης, θέτοντας έτσι σε κίνδυνο την ασφάλεια Βρετανών και Σλοβάκων ειρηνευτών. Η ειρηνευτική δύναμη η ίδια είχε μια ιδιαίτερα έντονη αντίδραση και ανακοίνωσε πριν από λίγο ότι θα συνεχίσει να εμποδίζει το παράνομο αυτό έργο. Η Πύλα τώρα, τι είναι ακριβώς είναι η Πύλα? Η Πύλα είναι μια κοινότητα στα νότιο-ανατολικά της Κύπρου, το μόνο δικοινοτικό χωριό από το 1974, όπου ζουν δηλαδή Ελληνοκύπροι και Τουρκοκύπροι μαζί. Τι συνιστά αυτή η προσπάθεια? Συνιστά μια προσπάθεια αρπαγής ενός κομματιού εδάφους στην νεκρή ζώνη σχεδόν 500 εκταρίων και το κατοχικό καθεστώς επικαλείται σε αυτή την προσπάθεια ανθρωπιστικούς λόγους πρόσβασης των Τουρκοκυπρίων της συγκεκριμένης κοινότητας της Πύλας προς τα κατεχόμενα. Ενώ κύριε Ποταμίτη, αν μου επιτρέπετε, για να αποκτήσει η κουβέντα και να τη συντομεύσουμε λίγο, αποδίδονται προθέσεις πρώτον δημιουργίας τετελεσμένων και δεύτερον ότι αυτού του είδους οι κινήσεις και τα έργα που κάνουν οι Τουρκοκύπροι έχουν στρατιωτικό ενδιαφέρον. Για αυτούς. Είναι δύο πράγματα. Είναι επί του εδάφους η προσπάθεια δημιουργία τετελεσμένων αρπαγής γης στην νεκρή ζώνη και το δεύτερο πολιτικά είναι η προσπάθεια δημιουργίας έντασης και μάλιστα ελάχιστες εβδομάδες πριν τον Σεπτέμβριο που έρχεται, οπότε κανονικά αναμενόταν μια πρωτοβουλία του Γενικού Γραμματέα διερεύνησης του ενδεχομένου επανέναρξης των διαπραγματεύσεων. Ενδεχομένως αυτό ερμηνεύει, και κλείνω με αυτό, και την έντονη αντίδραση όχι μόνο από την Ελλάδα και την επικοινωνία με την Κύπρο, αλλά από τα Ηνωμένα Έθνη, όλους τους ευρωπαϊκούς θεσμούς και 3 πρέσβεις μελών του Συμβουλίου Ασφαλείας Μονίμων, Ηνωμένες Πολιτείες, Βρετανία, Γαλλία, που με κοινή δήλωση καταδίκασαν αυτή την ενέργεια. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Ποταμίτη. Καλό βράδυ. Καλησπέρα σας. Να έρθουμε στα πολιτικά στελέχη. Κύριε Σιμόπουλε, κύριε Ρόκο και κύριε Αμπατιέλο, είναι κοινό ερώτημα και για τους τρεις. Ένα σχόλιο για το σημερινό γεγονός και να μας πείτε πώς βλέπετε πίσω από αυτή την κίνηση τη σημερινή, τι σκοπιμότητες μπορεί να υπάρχουν εν ώψη μιας διαφαινόμενης, ας πούμε, ιχνηλάτησης των δυνατοτήτων για επανέναρξη ενός διαλόγου. Κύριε Σιμόπουλε, παρακαλώ. Προσωπικά δεν πιστεύω ότι το κατοχικό καθεστώς κάνει κάτι χωρίς να είναι σε πλήρη ταύτιση με την πολιτική Ερντογάν. Αυτό που εμείς πρέπει να κάνουμε είναι να προετοιμαζόμαστε για το χειρότερο και ας έρθει το καλύτερο.
Είμαστε ως κράτος σε πλήρη ταύτιση και σε πλήρη συντονισμό όλων των ενεργειών με την Κυπριακή κυβέρνηση. Θα διεθνοποιήσουμε το θέμα όσο περισσότερο μπορούμε και ταυτόχρονα μέσα από τη διαδικασία αυτή φαίνεται ότι η εξομάλυνση των ελληνοτουρκικών σχέσεων μπορεί να συμπεριλαμβάνει και το κυπριακό θέμα είναι εξαιρετικά δύσκολο. Τέτοια θέματα μπορεί να έχουμε ανα πάσα στιγμή στην Κύπρο ή και στο Αιγαίο. Θεωρώ λοιπόν ότι ναι, πρέπει να συζητάμε με την Τουρκία, αλλά να έχουμε ουσιαστικά στο μυαλό μας ότι δύσκολα θα αλλάξει η Τουρκία από την πολιτική της. Πάλι όμως επιμένω, αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να συζητάμε με την Τουρκία και να διερευνούμε την δυνατότητα να υπάρχουν λύσεις. Κύριε Ρόκο, πιστεύετε ότι αυτή η σημερινή εξέλιξη αποτελεί μια ρογμή σε αυτό που τους τελευταίους μήνες είχε χαρακτηριστεί ως ήπια αποκλιμάκωση των ελληνοτουρκικών σχέσεων και κυρίως από την πλευρά των Τούρκων? Αναμφίβολα είναι μια επίταση της έντασης. Νομίζω ότι αυτό είναι κοινός τόπος ως ανάγνωση. Αντιλαμβάνομαι ως διτής ερμηνείας και εγώ το σημερινό συμβάν με τις πραγματικά πρωτοφανείς εικόνες που βλέπουμε και στις τηλεοπτικές οθόνες αυτή τη στιγμή. Διτής με την έννοια ότι αφενός είναι μια τεκμηριωτός προκαλούμενη ένταση, αφετέρου μπορεί και προφανώς νομίζω ότι όλοι αναγνώσουμε ότι εδώ πρόκειται για μια προσπάθεια δημιουργίας τετελεσμένων στην περιοχή. Όταν βλέπουμε τις ειρηνευτικές δυνάμεις του ΟΗΕ να δέχονται επίθεση από τις κατεχόμενες δυνάμεις. Αυτό είναι πρωτοφανή πράγματα, έτσι. Είναι καταφανώς μια πρωτοφανής επίταση της έντασης. Έχουμε τραυματισμούς και όλα αυτά γιατί προσπάθησαν να σταματήσουν. Νομίζω ότι είναι καλώς γνωστό και από το ρεπορτάζ, αλλά ας το επαναλάβουμε. Προσπάθησαν να εμποδίσουν μη εξισορροπημένες ενέργειες επί της νεκρής ζώνης. Σε μεγάλο βαθμό, εγώ θα ομονοήσω με τον επίλογο του κ. Σιμόπουλου. Αξιολογώ ότι αναμφίβολα εδώ πρέπει να είμαστε σε μια άρρηκτη συνεννόηση με την κυπριακή πλευρά, ότι αναμφίβολα προέχει η διεθνοποίηση του ζητήματος. Και αν οφείλω να προσθέσω κάτι ακόμα, το οποίο νομίζω ότι απλά δεν προσετέθη από τον κύριο Σιμόπουλο, αλλά και αυτός θα ομοφωνήσει, είναι ότι πρέπει να δούμε πλέον την επίλυση του Κυπριακού και να συνεχίσουμε τις συνομιλίες που έχουμε αφήσει νεκρές από το 2017 και έπειτα προς την κατεύθυνση της επίλυσης του πραγματικού υποστρώματος που επιγεννά αυτές τις συνθήκες και αυτές τις εικόνες που βλέπουμε σήμερα. Κύριε Μπατιέλο, δεν είναι πρώτη φορά που το κάνουν αυτό οι Τούρκοι στην νεκρή ζώνη. Ναι, με αυτή την έννοια νομίζω και οι δύο συνομιλητές θα έπρεπε να χρησιμοποιήσουν και να αξιοποιήσουν περισσότερο, πολιτικά δηλαδή, όχι οι ίδιοι και τα κόμματά τους, την πείρα που μας έφτασε ως εδώ. Και την πείρα που μας έχει οδηγήσει να είναι η Κύπρος σε μια κατάσταση με πρόβλημα, συγκεκριμένο ζήτημα εισβολής και κατοχής και να δημιουργούνται τέτοια θέματα σε ένα ιδιαίτερα πολύ έντονο οξυμένο περιβάλλον ανταγωνισμών και με τον πόλεμο της Ουκρανίας να είναι σε εξέλιξη και σε πιθανή ένταση και γενίκευση, με αυτά που βλέπουμε και τις τελευταίες μέρες, αλλά και συνολικότερα. Με αυτή την έννοια και αυτό το γεγονός, όπως και συνολικά αυτός ο τουρκικός σχεδιασμός, αναπτύσσεται, για να μην πούμε ενθαρρύνεται όλα αυτά τα χρόνια μέσα στα πλαίσια της νατοικής και ευρωπαϊκής πολιτικής, της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί δεν θυμόμαστε την κυβέρνηση πριν από λίγο καιρό, όταν μέσα στα επιχειρησιακά σχέδια του ΝΑΤΟ ανακοινώθηκε ότι η Κύπρος δεν αναγνωρίζεται πλέον ως μια οντότητα κρατική, αλλά ως κάποιες γενικά συντεταγμένες. Το οποίο αποκαλύφθηκε, σιώπησε η κυβέρνηση σε αυτό που και ο Ριζοσπάστης αλλά και άλλα μέσα αποκάλυψαν. Αυτό είναι το έδαφος. Το ότι η Τουρκία έχει αναγνωρίσει και αξιοποιεί το γεγονός ότι είναι ένας συνομιλητής επίσημος και διαπραγματεύεται αυξημένο ρόλο με τις ΗΠΑ και το ΝΑΤΟ, και σε αυτές τις συνθήκες καμία προσπάθεια εφησυχασμού ή αυταπατών περί μιας γενικής διεθνοποίησης του ζητήματος ή ότι να το λύσουν οι διεθνείς οργανισμοί που μας έφτασαν ως εδώ μπορεί να λύσει τα πράγματα. Πού είναι η βελτίωση που είδε ο κύριος Μητσοτάκης στην πρόσφατη επίσκεψή του στην Κύπρο? Αυτή είναι η βελτίωση. Αυτή είναι μια πραγματικότητα και χρειάζεται να επαγρυπνεί για πολύ επικίνδυνες εξελίξεις και ο ελληνικός και ο κυπριακός λαός για να μην προωθηθεί, γιατί και αυτές οι συνομιλίες δυστυχώς αυτό θα έχουν στο επίκεντρο, μια διχοτομική τελικά λύση. Πάντως, της Κύπρου. η χρηματοδότηση όλων αυτών των έργων για τα οποία σήμερα έγινε φασαρία είναι, από ό,τι διαβάζουμε, χρηματοδοτούμενα από το τουρκικό προξενείο στο ψευδοκράτος.
ψευδοπροξενείο, στο ψευδοκράτος, βάζετε όσα εισαγωγικά ή συνθετικά θέλετε, την ουσία καταθέτω στην κουβέντα. Βέβαια, είναι άμεσα μπλεγμένη η τουρκική κυβέρνηση, αν εννοείται αυτό. Μα είναι Αυτό το εννοώ, είπα από την ναι. αρχή και εγώ. Λοιπόν, να πάμε να αλλάξουμε θέμα. Κύριε Σιμόπουλε, σας ικανοποιεί η χτεσινή εικόνα του κράτους στην Εθνική Οδό Αθηνών-Κορίνθου? Σωστή ερώτηση. Θα μου επιτρέψετε να πω μια προσωπική εμπειρία. Πριν χρόνια, δραστηριοποιούμενος στην Σερβία, στην Νότιο Σερβία, υπήρχε μια διαρροή φυσικού αερίου από μια μικρή δεξαμενή σε ένα πρατήριο υγρό καυσίμων και εκενώθηκε όλη η περιοχή. Τι σημαίνει αυτό? Το φυσικό αέριο είναι εξαιρετικά έφλεκτο και οποιαδήποτε ανάφλεξη μπορεί να δημιουργήσει ένα οστικό κύμα εκατοντάδων μέτρων. Βάσει των πρωτοκόλων, λοιπόν, έπρεπε να γίνει όλη αυτή η διαδικασία. Όσον αφορά, λοιπόν, την πυροσβεστική. Τώρα πάμε στην αστυνομία για να δούμε κατά πόσο πήρε τα μέτρα που έπρεπε να πάρει. Ναι, πήρε τα μέτρα που έπρεπε να πάρει, σεβαστά τα παράπονα. Οποιοςδήποτε από εμάς θα ήταν 7 ώρες εγκλωβισμένος, θα είχε πρόβλημα. Αλλά είναι μια διαδικασία, η αποστράγγιση. Ναι, κύριε Σιμόπουλε, εγώ δεν είμαι ειδικός ούτε τεχνοκράτης στις κυκλοφοριακές ρυθμίσεις, αλλά φαντάζομαι ότι θα μπορούσε να επινοηθεί ένα σχέδιο διαφυγής. Εδώ το 112 δίνει και παίρνει για ψιλοπίδι. Μα κάτι δεν μπορούσε το διάζωμα να ανοίξει, δεν ξέρω, ρωτάω. Ωραία. Λέτε μια φυσιολογική απορία που μπορεί να την εκφράσουμε. Όλοι το λένε, αλλά γιατί να μην το πούμε κι εμείς? Μπράβο. Η μετάγγιση όμως αυτή του φυσικού αερίου του υγροποιημένου είναι μια διαδικασία δυναμική. Κανείς δεν ήξερε αν μπορεί να κρατήσει 1 ώρα, 2 ή 3 ή 4. Αυτό λοιπόν δημιούργησε όλο αυτό το φρακάρισμα. Τώρα, αν υπάρχει πρόβλημα που θα το δούμε, θα φανεί από την παρέμβαση του εισαγγελέα. Πάντως, κατά τη γνώμη μου, αυτό το οποίο έπρεπε να γίνει και έγινε, σε ένα εξαιρετικά επικίνδυνο γεγονός, να έχουμε νεκρούς σε εκατοντάδες μέτρα από το οστικό κύμα, διεκόπη η κυκλοφορία. Από εκεί και πέρα υπήρχαν, στο βαθμό που είναι δυνατόν κάποια μέτρα, έχω επιστροφή. Υπήρχε μια λωρίδα, από ό,τι ξέρω, της παλαιάς Εθνικής Οδού. Υπήρχαν σήματα. Οποιοςδήποτε είχε εγκλωβιστεί σε μια τέτοια ιστορία θα είχε πάρα πολλά παράπονα. Αλλά θεωρώ ότι ήταν εξαιρετικά επικίνδυνο η κατάσταση. Και αν δεν έκανε αυτά που έκανε η τροχέα και είχαμε νεκρούς, σήμερα θα λέγαμε άλλα. Καλά, δεν πρέπει να φτάνουμε εκεί όμως. Κάθε φορά να λέμε ευτυχώς δεν έχουμε νεκρούς. Υπάρχουν λύσεις για αυτούς που είναι ειδικοί. Κύριε Ρόκο, τι λέτε εσείς? Ορθώς θα επισημάνω ότι το πρώτο ζήτημα εδώ είναι η ασφάλεια των πολιτών. Αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο. Εφόσον λοιπόν θεωρήθηκε επιχειρησιακά ότι έπρεπε να μην διελθεί όχημα πλησίων ενός τόπου που εν δυνάμει θα μπορούσε να υπάρχει μία έκρηξη, αυτό είναι ένα ζήτημα. Και είναι ένα κέριο ζήτημα, το οποίο δεν πρέπει να το συγχαίουμε με ένα εύλογο ερώτημα. Και το εύλογο ερώτημα αφορά: υπάρχει επιχειρησιακός σχεδιασμός, ο οποίος να αποτρέπει σε τέτοιες ανάλογες έκτακτες περιπτώσεις σαφώς τον εγκλωβισμό χιλιάδων οδηγών στην Εθνική Οδό? Αυτό είναι ένα βασικό ερώτημα. Και σε αυτό, ξέρετε, έρχονται τα στοιχεία του ρεπορτάζ, τα οποία συμπληρώνουν τη γενική εικόνα του παζλ και η οποία καταδεικνύει ότι ενώ το ατύχημα έγινε στις 12.30, πήρε αρκετές ώρες για να αρχίσουν να ενημερώνονται οι οδηγοί. Επίσης, πήρε αρκετές ώρες έτσι ώστε να κλείσουν τα διόδια. Ακόμα και τα κτέλ λειτουργούσαν κανονικά, προσθέτοντας έναν μεγάλο φόρτο πάνω στην Εθνική, πράγμα το οποίο οδήγησε σε εγκλωβισμό της ΛΕΑ. Δεν μπορούσε να υπάρχει σχεδιασμός, κύριε Ρόκο. Δεν μπορούσε. Κύριε Σιμόπουλε, τεχνικά είναι λίγο δύσκολο. Δεν μπορούσε να υπολογίσει κανείς. Δεν μπορούσε να υπολογίσει κανείς, και ολοκληρώνω με αυτό το χρόνο της μετάγγισης. Εντάξει, πάντως αυτή η δρόμη. Και αμέσως μετά να τα απαντήσετε, αν θέλετε. Αυτή η δρόμη, η εκμετάλλευση αυτών των δρόμων ανήκει σε πολύ μεγάλους ομίλους, οι οποίοι εισπράττουν αδρά διόδια και μάλιστα επίκειται και ανατίμησή τους. Έτσι δεν είναι? Κάτι, κάπως. Εμείς δεν είμαστε αυτοί που θα κάνουν σχέδια, αλλά κάποιοι πρέπει να κάνουν σχέδια. Για την ακραία τα σχέδια, κύριε Σιμόπουλε. Η αντίστροφη πορεία. Αλλά
αλλά φοβήθηκε πάρα πολύ η αστυνομία ακόμη και αυτό. Εντάξει, κύριε Μπατιέλο, εσείς τι λέτε? Επιτρέψτε μου όμως να θέσω δύο ερωτήματα. Τη διακόπη από τον κύριο Σιμόπουλο προς αυτό και θέλω να τα ολοκληρώσω. Κύριε Σιμόπουλε, νομίζω ότι δεν διαφωνείτε κι εσείς ότι ο σταθμός των διοδίων θα μπορούσε να λειτουργεί αποτρεπτικά στην περαιτέρω συμφόρηση της Εθνικής Οδού. Και σίγουρα δεν θα έπρεπε να αναγκάσει τους οδηγούς να καταβάλουν το αντίτιμο όταν ήξεραν ότι λίγα χιλιόμετρα μετά υπήρχε αυτό το ατύχημα. Από την άλλη, επισημαίνω το εξής, ότι μπλόκαρε η λωρίδα έκτακτης ανάγκης και αυτό με τα στοιχεία τουλάχιστον που έδωσε ο υπεύθυνος της πυροσβεστικής, ο κύριος Αρτοπιός, αν δεν με απατά η μνήμη μου του ονόματος του, είναι ότι δεν μπόρεσε να πάει το απαραίτητο όχημα, το οποίο ήταν αυτό το οποίο θα έκανε τη μετάγγιση, μια τεχνική διαδικασία του υγροποιημένου αερίου, γιατί είχε μπλοκάρει η Λέα. Την ίδια ώρα που βγαίνει σε κεντρικό σταθμό, σε κεντρικό κανάλι τηλεόρασης, ο συνδικαλιστής της αστυνομίας, ο κ. Μπαλάσκας, και λέει ότι η αστυνομία δεν γνώριζε για τουλάχιστον 1 με 2 ώρες το βιτίο βόμβα. Να πάμε στον κύριο Μπατιέλο. Ναι. Κύριε Μπατιέλο. Βλέπουμε για άλλη μια φορά ένα κράτος το οποίο έχει αποδείξει σε άλλες περιπτώσεις να είναι πάρα πολύ ικανό για να εξυπηρετεί γρήγορα, ταχύτατα, να φέρνει νόμους fast track, μεγάλα επιχειρηματικά συμφέροντα, επενδύσεις και τα κέρδη των λίγων, να είναι επικίνδυνα ανίκανο για άλλη μια φορά, γιατί αυτό που λέμε για τις λαϊκές ανάγκες, για την προστασία της ζωής, της περιουσίας, ακόμα και των νεύρων, της υγείας όλου αυτού του κόσμου που παγιδεύτηκε χθες, όχι μόνο μέσα στα 10 χιλιόμετρα που δείχνουμε σε μια κεντρική αρτηρία οδική που οδηγεί στην πρωτεύουσα, αλλά όπως έχουμε πολλές πληροφορίες και υπάρχουν και φωτογραφίες και μέσω του 112 που τους έστελνε στα χωριά χωρίς διέξοδο εγκλωβισμού και σήμανση, που οι κάτοικοι τελικά κάτσαν και φτιάξαν ταμπελάκια για το πώς θα φεύγεις και για να γυρνάς πίσω από άλλο δρόμο στην Αθήνα. Άρα μιλάμε για ένα κράτος επιλεκτικά ικανό εκεί που θέλει, με τις προτεραιότητες του, και ανίκανο να προστατεύσει αυτό που λέμε εμείς λαϊκές ανάγκες. Και επιτρέψτε μου ένα ακόμα γεγονός, τα έχουμε χρυσοπληρώσει. Πού να ξέρουμε το ένα, πού να ξέρουμε το άλλο. Τα διόδια που σκέφτονται να τα αυξήσουν και άλλο και σε αυτό το δρόμο. Θυμίζω την Αττική Οδό, που με ένα χιόνι, πού να ξέρουμε πάλι ότι θα χιονίσει τόσο, έκλεισε. Και παγιδεύτηκαν πάλι εκεί οι οδηγοί. Πάλι με τις φωτιές τα ίδια. Χτες το βράδυ έγινε μια σημαντική πυρκαγιά στο κρατικό νοσοκομείο της Νίκαιας, στο οποίο θα διερευνηθούν οι αιτίες από πού προέκυψε. Εμείς κάναμε και ερώτηση ως κόμμα στη Βουλή σήμερα και για τις αιτίες, αλλά κυρίως ότι δεν υπήρχε κανένα σχέδιο πυρασφάλειας. Και τρέχαν οι νοσηλευτές να προστατεύσουν τους ασθενείς. Μιλάμε για ένα κτίριο πάρα πολύ παλιό, παρατημένο, υποχρηματοδοτημένη γενικά υγεία, ειδικά αυτά τα νοσοκομεία είναι απαρχαιωμένοι σε καταστάσεις. Μην επεκτάθουμε τώρα σε αυτό, κύριε Βατιέλο. Ψάχνουμε για σχέδιο και δεν έχουμε σε ένα νοσοκομείο πρώτης γραμμής που εξυπηρετεί τη Β' Πειραιά, τη Δυτική Αθήνα κλπ. Ένα σχέδιο, άμα γίνει κάτι, να προστατευτεί ο κόσμος. Πάλι οι νοσηλευτές, οι γιατροί, με αυτοθυσία, το διοικητικό προσωπικό έσωσε τον κόσμο. Να ευχαριστήσω. Πρέπει να σταματήσουμε αυτή τη λογική, το πάμε και όπου βγει. Μας βγαίνει πολύ άσχημα. Να ευχαριστήσω τον κύριο Σιμόπουλο από τη Νέα Δημοκρατία, τον κύριο Ρόκο από τον ΣΥΡΙΖΑ και τον κύριο Μπατιέλο από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Καλό βράδυ. Καλό Σαββατοκύριακο. Καλό βράδυ. Γεια σας. Γεια σας.